Είναι μεγάλο παιχνίδι για όλους σας. Το καταλαβαίνω. Έχετε παίξει όμως και μεγαλύτερα σημαντικά ενώ έχετε παίξει σε Μουντιάλ. Γιορτή είναι, ναι. Μην έχετε άγχος, μπείτε μέσα. Και το χάρηκαν. Είναι οι παίκτες της Εθνικής Ομάδας Αστέγων. Παγκόσμιοι πρωταθλητές στο Μουντιάλ Αστέγων. Μια τόσο ξεχωριστή ομάδα, άνθρωποι που ζουν στον δρόμο και παλεύουν καθημερινά για την επιβίωση. Ένας αγώνας και μια ομάδα είναι μια μικρογραφία της ζωής. Έτσι, όπου στη ζωή δεν τα παρατάς ποτέ, θα τρως είτε σαπανωτά. Κάποια στιγμή όμως, παιδί μου, όσο παλεύεις, θα γράψει και ο πίνακας έτσι μια νίκη. Ο Νίκος, ο Τόλης, ο Αντώνης, ο Αλέξανδρος, ο Γιώργος ξεκίνησαν χαλαρά με το μετρό από τα γραφεία του περιοδικού Σχεδία. Ναι, πήγαν να παίξουν με την ΑΕΚ όπως μετακινούνται κάθε μέρα. Το Μέγκα ήταν μαζί τους. Πήραν τα εισιτήριά τους, έβγαλαν αναμνηστικές φωτογραφίες, αστιεύτηκαν με τους περαστικούς, μπήκαν στο τρένο και κάπως έτσι έφτασαν στο Ολυμπιακό Στάδιο. Ένα σάντουιτς για να δυναμώσουμε και περπάτημα ως τα αποδυτήρια. Εκεί κρέμασαν τις φανέλες μόνοι τους γιατί δεν έχουν φροντιστές και έζησαν ένα ποδοσφαιρικό όνειρο. Η καθημερινότητα είναι δύσκολη, να βγει το προς το ζήν. Περιμένουμε και πώς την Κυριακή να κάνουμε προπόνηση, να δούμε τους φίλους μας, γιατί είμαστε μια οικογένεια στην ομάδα. Πάμε εκεί για να διασκεδάσουμε, να δώσουμε τον καλύτερο μας σε αυτό, γιατί ακριβώς θέλουμε να περάσουμε ένα μήνυμα στον κόσμο. Μια ομάδα παγκόσμια πρωταθλήτρια με ξεχωριστό χιούμορ. Φεύγει ο Πογέτη σήμερα, έτσι, μετά από δεύτερη ή τεσσερή, το φάγαμε εδώ. Εγώ πιστεύω ότι γκολ αυτή η σέντρα εμείς. Έτσι θα το κάνουμε. Θα τις πάσουμε για αυτό και το σύστημά μας. Και τελικά δεν τα πήγαν κι άσχημα. Έπαιξαν, προσπάθησαν, το ευχαριστήθηκαν αν και έχασαν με 5-1. Το μήνυμα ωστόσο που έστειλαν αγκαλιασμένοι με τους επαγγελματίες συναδέλφους τους κόντρα στη φτώχεια και τον κοινωνικό αποκλεισμό έφτασε παντού. Ανάκογλου χαμηλά για τον Γιώχανσον, κοντρόλ πρώτα με το δεξί και μετά με το αριστερό. Το πλασέ καταφέρνει με κάποιον τρόπο ο Ζαρίφης να κρατήσει την μπάλα εκτός εστίας. Μια μεγάλη ευκαιρία για την ΑΕΚ με τον Ανάκογλου να πλασάρει πάνω στην ώρα και να σκοράρει στο 10ο λεπτό. Η ΑΕΚ ανοίγει το σκορ. Κλέβουν και πάλι παίκτες της ΑΕΚ με τον Βάργας να δοκιμάζει τον Ζαρίφη και να τον βρίσκει έτοιμο. Δεύτερο γκολ για τον Ανάκογλου μέσα σε ένα λεπτό. Στο 11ο. 2-0 η ΑΕΚ. Η ΑΕΚ πετυχαίνει τρίτο γκολ με τον Μιγγέλ Άγχελ Κορδέρο στο 13ο λεπτό. Ταφίλης όμως αξίζει τον κόπο. Να δούμε την επίθεση για την Εθνική Αστέγων. Ο Ντούνης δεν μπορεί όμως να σπρώξει την μπάλα στα δίχτυα και ο Νίκος Πετρόπουλος. Βάργας. Σταματά την μπάλα ο Ζαρίφης. Στην δεύτερη προσπάθεια του Βενεζουελάνου, αυτή περνά δίπλα από το αριστερό δοκάρι. Καταπληκτικό γκολ από τον Βάργας. Δεν ήθελα να σε διακόψω, δεν υπήρχε λόγος του. Ή άλλως η εικόνα είναι αυτή που μετράει και περνάει. Γυρίζει ο Μπαρμπόζα. Ευκαιρία για τον Ανάκογλου. Αποκρούει ο Ζαρίφης. Ένα ακόμη γκολ για την ΑΕΚ. Το πετυχαίνει ο Γιώργος Γιαννούτσος πάνω. Ο μικρός. Νομίζω πως ο Γιαννούτσος είναι αυτός που έχει σκοράρει, ναι. Στην αντεπίθεση η ΑΕΚ περνάει και δεν καταφέρνει να βρει δίχτυα ο Μακόλεϊ Κρυσάντους. Να τον γκολ. Έρχεται. Όχι. Το όχι από τον Βούρα. Στην μεγαλύτερη ευκαιρία στο μάτς με τον Ταφίλη για την Εθνική Ομάδα των Αστέγων να βρει δίχτυα. Κρίμα.
Μια ακόμη ευκαιρία για την Εθνική Αστέγων και δίνει τώρα το πέναλτι και φυσικά και είναι πέναλτι, δεν το συζητάμε, ο Άγγελος Ζαραβίνος. Και η μπάλα στα δίχτυα, πολύ μεγάλη στιγμή, Αντώνης Ταφίλης σκοράρει για την εθνική ομάδα των Αστέγων κόντρα στην ΑΕΚ, ένα γκολ που γίνεται δεκτό με ένα πολύ ζεστό χειροκρότημα που δεν έχει να κάνει απαραίτητα με το ότι η μπάλα πηγαίνει στα δίχτυα. Γύρισε προς τα πίσω στον Βασιλαντονόπουλο, αυτός δίνει στον Φάι. Μέσα στην περιοχή, προσποιείται, σουτάρει με το αριστερό και σκοράρει. Στο 87ο λεπτό το 6-1 για την ΑΕΚ με τον Αμπλαϊφάι. Καταρχήν να ευχαριστήσουμε την περιφέρεια και την ομάδα της ΑΕΚ για τη μεγάλη τιμή που μας κάνανε να παίξουμε αυτόν τον αγώνα. Εντάξει, εγώ ούτε στα πιο τρελά μου όνειρα ότι θα είμαι προπονητής απέναντι στην ΑΕΚ και νομίζω και όλοι οι παίχτες μου αυτό νιώθανε, συγγνώμη. Νομίζω ότι τα απολαύσανε όλοι και οι θεατές, πολλά γκολ από ό,τι είδατε. Και οι θεατές, και ευχαριστούμε και τους φιλάθλους που ήρθανε, και τα παιδιά το απολαύσανε και εγώ με τη σειρά μου, και ελπίζω και όλοι όσοι το είδανε στην τηλεόραση.